Χαμογέλα ψυχή μου, χαμογέλα καρδιά μου και πάρε το βλέμμα σου από τον δυνάστη. Πάρε το βλέμμα σου από τους μαύρους καπνούς και ανύψωσε την ψυχή, την καρδιά και όλο σου το είναι πάνω από τα σύννεφα και πέρα από το φεγγάρι στους καταργάλανους ουρανούς. Εκεί όπου δεν ορθώνονται οι φράχτες, τα κάκελα και οι πόρτες, εκεί που δεν παγιδεύονται οι ανθρώποι στη φάκα, εκεί που λουλούδι δεν ανθίζει, μα γιομίζει ψυχή. Κι αν έρθει μια στιγμή που πάλι κάποιος άχαρος, ίδιος με το χάρο, θα θέλει να σταθεί μπροστά σου, εσύ απλά άνοιξε την καρδιά σου και κάντονε να φοβηθεί. Δείξε του τον δρόμο να μετανοήσει και να μετανιώσει για το έγκλημα που έχει διαπραχθεί. Κι αν τύχει την τύχη σου να αλλάξουν, κι αν μοιραία η μοίρα σου θυχτεί, σήκωσε τα μάτια σου στον ουρανό και από καρδιάς κάνε μια προσευχή. Εκεί που τελειώνουν οι σφαίρες και τα πυρομαχικά, αρχίζει το δοξάρι να μιλάει μελωδικά, δοξαστικά, προφητικά. Αρχίζουν οι χορδές να πάλλονται στον δαχτύλων την ορμή, προκαλώντας θέος, δύναμη και της νίκης την οδή. Εδώ, από την πρωτεύουσα της Ελλάδας, από τη γη της Αθήνας, πόντιοι και μη πόντιοι, πανέλληνες, στέλνουμε σήμερα το μήνυμα σε όλους αυτούς που θέλουν να χαμογελούν, να αφυπνίζουν και τους προγόνους να τιμούν. Σειραδίτο ημίν ο Λάρης, εάν επιλαθώμεθα σου, ο Πάτριος ποντία γη, ο Πάτριος ποντία γη.
σχολιά και εκκλησίες, θέατρα, φροντιστήρια, παρθεναγωγεία. Και όσο μεγαλύτερο γινόταν το μένος των νεότουρκων, τόσο πλήθαιναν οι καταστροφές, οι αντάρες και οι χαλασμοί. Και όσο μεγαλύτερη γινόταν η λύσα τους, τόσο άδικα χάνονταν αθώες ψυχές. 353.000. Και να ήταν μόνο αυτοί, πόσοι ακόμη ανώνυμοι δεν γράφτηκαν στα μαύρα κατάστοιχα των τεθνεώτων, πόσοι ακόμη χάθηκαν σε μέρη μακρινά, πόσοι θα ερχόντουσαν στη ζωή από όλους αυτούς που δεν έζησαν. Τελικά ευδόκησε ο Θεός και δεν τους κάναμε τη χάρη. Οι εναπομείναντες, μετά από υπεράνθρωπες προσπάθειες, κατάφεραν και πάλι να αναστηθούν. Θεμέλιωσαν και θεμελιώθηκαν και πάλι από την αρχή. Έστησαν χωριά και έκαναν ολόκληρες πολιτείες. Άρχισαν πάλι τα λουλούδια να ανθίζουν και για αυτούς. Και σήμερα, μετά από 96 χρόνια, να έχουν σταθεί στα πόδια τους και να παλεύουν για την αναγνώριση της γενοκτονίας του πόντου. Όχι από οργή, ούτε από εκδίκηση, αλλά από διεκδίκηση της αλήθειας. Μιας αλήθειας που τελειωμό δεν έχει. Από συναίσθηση χρέους για δικαίωση όλων αυτών που χάθηκαν άδικα. Όλων αυτών που δεν πρόλαβαν να μιλήσουν και κουβέντα να διεκδικήσουν. Μόνο μέσα από την ιστορική αλήθεια θα μάθουν και οι επόμενες γενιές. Μόνο μέσα από την αλήθεια τα ίδια τραγικά λάθη δεν θα επαναληφθούν. Μόνο μέσα από την αλήθεια θα μπορέσει κάποια στιγμή ίσως να σταθεί μια φιλία που στο όνομά της ακόμη και μέχρι σήμερα γίνονται εγκλήματα. Όχι αδερφέ μου, αυτό που υπάρχει σήμερα δεν λέγεται φιλία. Ονομάζεται λυκοφιλία. Να ξέρεις όμως πως εσύ που δεν θέλεις να αποσιωπάς την αλήθεια χάρη στη δίθεν φιλία των λαών, είσαι το ίδιο δολοφόνος και το ίδιο εγκληματίας με αυτούς που κάποτε με τη φωτιά και το ατσάλι γενοκτονούσαν τον λαό. Τ' άκουσες αδερφέ, στον Πόντο έγινε λέει γενοκτονία. Τ' άκουσες αδερφέ, κάτι είπαν για τη Ρωμανία, για τον Πόντο δηλαδή που ενώ πάρθηκε συνεχίζει και ανθεί και φέρει κι άλλο. Όλοι μαζί να ηλεί εμάς, εμάς είναι η Ρωμανία. Πέραν το βασίλος καπέλα ένα αφεντία και πέραν το βασίλος καπέλα ένα αφεντία. Μυρώνε τα μοναστήρια, μυρολογούν τα εκκλησιάς κλερνέ τα μοναστήρια κι αγιάνες ο Χρυσός το μοκλεεί υδερνοκοπάτε κι αγιάνες ο Χρυσός το μοκλεεί υδερνοκοπάτε.
και μη ιδερνοκοπάζε. Μην κλαις, Αγιάνε μου και μη ιδερνοκοπάζε. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθε, η Ρωμανία πέρασε, ανθή και φέρει κι άλλο. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθε, η Ρωμανία κι αν πέρασε, ανθή και φέρει κι άλλο. Λοιπόν, πήγανε τα παιδιά, το θυροκολλήσανε, δεν το βάλανε ακριβώς απάνω στο τουβάρι, επιτέλους το βάλανε σε ένα τουβάρι και το βάλανε επί της Γεωργιού. Μονίμως το βάζαμε στη Ρεγίνης, μας ζητάγανε την απέτηση και το κολλήσαμε. Τα παιδιά πήγανε, νομίζω ότι εμείς αυτό που ήταν να κάνουμε το κάναμε στο Σύνταγμα, κάτω. Κάναμε την πορεία μας ειρηνική, δεν έχουμε κανένα λόγο ούτε να τσακωνόμαστε, ούτε μεταξύ μας να διαπληκτιζόμαστε και να λέμε διάφορα. Εμείς έχουμε αναλάβει την ευθύνη, όπως ερχόμαστε εδώ, έτσι να φεύγουμε, γιατί εμείς έχουμε και τα παιδιά μαζί, τα γυναικόπαιδα, και νομίζω ότι έχουμε μια υποχρέωση αυτά τα παιδιά να μαθαίνουν να έρχονται μαζί μας. Αν θέλαμε να έρθουμε να πολεμήσουμε, θα ερχόμασταν μόνο αυτοί που θέλουν να πολεμάνε και εγώ θα ήμουν και μαζί τους. Όμως, τώρα δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό. Γιατί εμείς πρέπει να δημιουργήσουμε συνείδηση στα μικρά τα παιδιά μας, να ξέρουν για ποιο λόγο έρχονται. Αν θέλουμε να τσακωθούμε και να κάνουμε φασαρίες, υπάρχουν χιλιάδες λόγοι. Εμείς όμως θέλουμε να στείλουμε πολιτικό μήνυμα. Το μήνυμα σε αυτούς τους ανεγκέφαλους που 70 χρόνια δεν κάναν τίποτα για το ποντιακό στοιχείο και από την ώρα που την αναγνώρισαν και μετά πάλι δεν ξανακάνουν τίποτα. Εκεί πρέπει να βρεθούμε εμείς, να σταθούμε στα πόδια μας και να τους κρίνουμε όταν πρέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους και νομίζω ότι ειρηνικά πρέπει να πάμε καθένα στα σπίτια μας. Μια που είναι εδώ, κάτι θέλουν να πούνε τα παιδιά τώρα από την Ορμή. Μια που είμαστε μαζί, εγώ σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους. Παράδοση χωρίς εγάπ κίνεται, για τα τόα σήμες αγαπημέν, μονιασμέν και ομονοημέν. Μόνον τότε θα ησυχάζουνε τα 353.000 ψία που χάθανε για τεμάς, για να μπορούμε εμείς ως σήμερον να είναι σαβά. Το καλύτερον συνήν και το καλύτερον μνημόσυνον για τα τιν σπέφυγανε ασυν ζωήν, εν τεμέτερον η εγάπ. Να είσαστε όλοι καλά.